Είπατε είναι ο πρώτος αργαλιός αυτός. Ο πρώτος αργαλιός, ο οποίος τώρα τον στήσαμε με την κυρία Ειρήνη Καραλάζου και τον σύζυγό της. Ήρθαν να το στήσουν από τη Βλάστη. Είναι δωρεά, όπως βλέπετε, της οικογένειας του Βαγγέλου Παπαστεργίου από την Κατακάλη Γρεβενών. Αυτός ο αργαλιός δηλαδή ήρθε από εκεί και ήδη τον περιμένουμε να βάλουμε τα στιμόνια. Έχουν παραγγελθεί τα στιμόνια για να αρχίσει τη λειτουργία. Οι τουαλέτες πόσες είναι? Οι τουαλέτες είναι 2 τουαλέτες για κινητική αναπηρία και οι υπόλοιπες είναι τυπικές τουαλέτες. Μάλιστα. Είναι αρκετές δηλαδή, βέβαια, σε όλο αυτό το χώρο. Και επίσης στον κάτω χώρο υπάρχει και τουζιέρα, δηλαδή δυνατότητα που θα γίνει έξω στην έκταση που παραχωρήθηκε και από τον Δήμο Εορδέας. Θα δουλέψει δηλαδή εκεί το Πανεπιστήμιο του Τμήματος Γεωπονίας του Πανεπιστημίου Θεσσαλίας και το δικό μας της Εργοθεραπείας. Αυτά τα δύο θα βοηθήσουν πάρα πολύ τα άτομα με αναπηρία στην ολοκληρωμένη αιωλιστική θεραπεία. Επαναλάβετε τι ακριβώς είναι ο χώρος αυτός? Αυτό εδώ δεν είναι ακόμα, είναι υποδιαμόρφωση. Αυτό για να διαμορφωθεί πλήρως χρειάζονται 15.000 ευρώ. Γιατί είναι ένα πολυαισθητηριακό δωμάτιο. Μάλιστα. Είναι δωμάτιο πολυαισθητηριακής ολοκλήρωσης. Αυτό δεν τον έχει αναλάβει κάποιος. Είναι υπό τη μελέτη και τη μελέτη και τις προτάσεις του Τμήματος Εργοθεραπείας της κυρίας Κατσιάνα. Απ' έξω όμως ο αισθητηριακός κήπος έχει ήδη προχωρήσει αυτό και παραχωρηθεί και περιμένουμε την έγκριση του προγράμματος. Ωραία. Εδώ τι έχουμε? Εδώ είναι το ιατρείο και ο χώρος των νοσηλευτών και του βοηθητικού προσωπικού. Μάλιστα. Να ξέρετε ότι έχουμε αποφασίσει το βοηθητικό προσωπικό θα είναι όλοι νοσηλευτές, απόφοιτοι κάποιας νοσηλευτικής σχολής, για να μπορέσουν να εξυπηρετούν πλήρως τις ανάγκες των ωφελουμένων και να γνωρίζουν ακριβώς. Ωραία. Εδώ είναι η γραμματεία και του διευθυντή το γραφείο, όπου θα γίνει το γενικότερο σύντομο. Για να δούμε λοιπόν εδώ τι είναι έχουμε. Το ένα διαμέρισμα του κάτω ορόφου, είναι ανεξάρτητο, είναι το διαμέρισμα της προσομοίωσης ουσιαστικά στην αυτόνομη διαβίωση. Εδώ θα γίνονται και εκτός από εμάς, που θα είναι η αυτόνομη διαβίωση των παιδιών, η καθημερινότητα, όπως βλέπετε εδώ πέρα, θα μπαίνουν σε καθημερινές εργασίες, όπως ακριβώς θα κάνει κάποιος ένα σπίτι, ένας τυπικός άνθρωπος. Εδώ δίνεται η δυνατότητα και για κλινικές ασκήσεις των εργοθεραπευτών και του Τμήματος Εργοθεραπείας και της ΣΑΕΚ, το Λεμαΐδα, των εργοθεραπευτών. Γενικότερα, θα υπάρχει δηλαδή μια καθημερινότητα εδώ των ωφελουμένων στις καθημερινές, σε ό,τι χρειάζεται. Ωραία. Εδώ έχουμε. Να έρθω να πλησιάσω. Μπορείς να το από μακριά να το πάρεις ίσως. Ναι, για μισό λεπτό. Να πάω που εδώ. Είναι οι χειρισμοί της κουζίνας, της ηλεκτρικής, για πείτε μου. Εδώ είναι κάτι που προσαρμόζεται στην κινητική αναπηρία, ανάλογα με τις ανάγκες. Τι τέλειο που είναι. Πολύ χρηστικό και λειτουργικό. Μάλιστα. Όπως επίσης εδώ πέρα και η τουαλέτα με το αμαξίδιο το ειδικό, για να που δούμε είναι λίγο. για το μπάνιο. Να μας δείξει εδώ. Ναι, έχει πολλές ευκολίες για τα παιδιά με κινητικά προβλήματα και όχι μόνο. Ένας άλλος χώρος. Ένα δωμάτιο, ένα από τα δίκλινα, δηλαδή είναι 2 δωμάτια. Εδώ είναι το δωμάτιο με το ειδικό γερανάκι, το οποίο εξυπηρετεί την κινητική αναπηρία. Υπάρχει κι άλλο ένα μονοκλίνο απέναντι, είναι ανεξάρτητα, ενώνονται στο σαλόνι, έχει τη δική του τουαλέτα το κάθε δωμάτιο, έχει το δικό του μπάνιο. Έχει το κάθε ένα, ναι. Μπορείτε να συμπληρώνετε ό,τι θέλετε. Εδώ έχουμε μια πολύ καλή θερμοκρασία λόγω των ειδικών συνθηκών του κτηρίου. Δέστε και αυτές οι περσίτες είναι έξω, ναι. Αντανακλείουν τη θερμότητα ή την όποια θερμοκρασία απ' έξω, και έτσι έχουμε εδώ μια πολύ σωστή θερμοκρασία. Πολύ έξω να έχει φοβερή ζέστη, εδώ όμως όχι. Πραγματικά υπάρχει έτσι μια πολύ καλή πρόνοια σχετικά με το τι χρειάζεται η αναπηρία αυτή τη στιγμή. Το κτίριο είναι ένα εξαιρετικό κτίριο, το οποίο αυτή τη στιγμή χρειάζεται
την τόλμη αυτών των ανθρώπων που θα ξεκινήσουν αυτό που ξεκινούν, το οποίο ουσιαστικά δεν είναι μεγάλο επίβολο το έργο, είναι ένα μεγαθύριο. Γιατί έχει αντικειμενικές δυσκολίες που οι γονείς καλούμαστε να τις επιλύσουμε. Υπάρχει μια εισβολή δυσκολιών που είναι και άγνωστες σε εμάς, όπως παραδείγματος χάρη, ας πούμε, το σήμα το οποίο πρέπει να υπάρχει εδώ στην περιοχή για να λειτουργήσει από το ίντερνετ, έως κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Ναι. Όπως επίσης το νερό, το οποίο το θέμα του νερού το αντιμετωπίζει και το νοσοκομείο. Πόσο μεγάλη, τεράστια δυσκολία μπορούμε να έχουμε και εμείς, ας πούμε, ως δομή ΑΜΕΑ, αν δεν έχουμε νερό. Αυτή τη στιγμή, λοιπόν, εμείς καλούμαστε να επιλύσουμε, να έχουμε δηλαδή απαντήσεις για όλα αυτά τα προβλήματα. Όπως επίσης, ας πούμε, και για τις μισθοδοσίες του προσωπικού και γενικότερα για όλα τα προβλήματα. Βεβαίως, χρειάζεται μια σειρά ενεργειών, παρεμβάσεων. Το παράλογο που συμβαίνει με το λεωφορείο, το οποίο δεν υπάρχει μέσα στην νομοθεσία, εμείς ως δομή ΚΔΙΦ δεν δικαιούμαστε το λεωφορείο, γιατί λέει, δεν έχουμε άμεση σχέση με την αναπηρία. Και πώς θα γίνεται η μεταφορά? Παλεύουμε να αλλάξει κάτι και να μπούμε, αλλά αυτό είναι παράλογο. Δεν μπορεί δηλαδή ένα ΚΔΑΠ να έχει λεωφορείο και εμείς το ΚΔΙΦ που ασχολούμαστε με τη διημέρευση των ατόμων αναπηρία να μην έχουμε λεωφορείο. Νομίζω ότι πρέπει να το δουν έτσι σοβαρά και από κοντά οι υπεύθυνοι, οι ηθήνοντες. Αλλά πραγματικά έτσι σκοντάφτουμε σε αντικειμενικά προβλήματα που ξεπερνούν τη λογική. Και ενώ έχουμε το μόνο μας δεν είναι η δύναμη αυτή τη στιγμή, είναι η χαρά που παίρνουν τα παιδιά μας μέσα στα εργαστήρια. Αυτό όμως δεν ξέρουμε πού θα αντέξουμε. Αυτά έχω να πω.